Σε αυτό το ταξίδι η ιστορία είναι ότι η μαμά μου δεν έχει ξαναπάει στο εξωτερικό. Και φέτος, μετά από πολλά χρόνια, βρήκα την ευκαιρία να κανονίσω αυτό το ταξίδι. Το προσπαθώ πολλά χρόνια, αλλά κάθε χρόνο κάτι γινότανε. Πρώτα ο COVID, μετά οι χρονιές μου στο μπάσκετ πηγαίνανε πολύ πίσω. Μετά ήμουν άφραγκος. Αλλά φέτος επιτέλους το κανόνισα και πάμε να πάρουμε τη μαμά μου και φεύγουμε για Σικελία. Το ταξίδι ξεκίνησε τρομερά, ακόμα δεν φτάσαμε και το αμάξι σχεδόν έμεινε. Πάλι καλά καταφέραμε να φτάσουμε στο πάρκι που είχαμε κλείσει, οριακά. Και είμαστε στο αεροδρόμιο. Φεύγουμε από την Τμπίλισι, πρέπει να κάνεις ημιμαραθώνιο για να φτάσεις. 10 λεπτά μετά, νομίζω τα καταφέραμε. Πόσα λεπτά θα σου πάρει να κινηθείς? Μια σελίδα βιβλίο. Φτάσαμε στην Ιταλία. Πάμε να πάρουμε λεωφορείο και πάμε στο ξενοδοχείο μας. Είναι απόγευμα, οπότε δεν νομίζω ότι προλάβαμε να κάνουμε πολλά πράγματα σήμερα. Η διαδρομή είναι πάρα πολύ ωραία, παράλληλα με τη γέφυρα. Είναι περιοχή με έντονο ελληνικό στοιχείο, καθώς εδώ ήταν η Μεγάλη Ελλάδα. Αφήσαμε τα πράγματα στο ξενοδοχείο. Τι? Να δούμε τι μας δείχνει η μάνα μου. Έλεγα ότι αφήσαμε τα πράγματα στο ξενοδοχείο για πάμε να περπατήσουμε λίγο την πόλη. Τα εξωθέατα της πόλης είναι πολύ μαζεμένα το ένα δίπλα στο άλλο, αλλά θα σας τα δείξω τις επόμενες μέρες. Τεράστια παράθυρα είναι για να μπαίνει φως. Τα σάκι, Γαλλία. Ωραία είναι, φοβερά. Κάτσαμε για φαγητό. Οι τιμές είναι πάρα πολύ καλές. Είμαι ενθουσιασμένος. Έχει πάρα πολύ ωραία πράγματα. Έχει ξηφία, τηγανιτό που θα πάρω να δοκιμάσω. Έχει κλασικά τα ιταλικά μακαρόνια, πίτσες, κουλουπού. Αλλά ναι, έχω ενθουσιαστεί με τις τιμές. Είναι πολύ προσιτές και είμαστε σε πολύ τουριστικό μέρος. Οι πολυμήχανοι Έλληνες, πατέντα. Ήρθαμε φαγητά, φαίνονται όλα τέλεια. Αν είπα μπορώ να δοκιμάσω το ξηφία, φαίνεται πάρα πολύ ζουμερός. Δεν έχω ξαναφάει. Τρώγονται. Εγώ πιστεύω πως τρώγονται. Μια δοκιμασέ. Τρώγονται. Καλά τα πήγαμε. Καλημέρα, μέρα δεύτερη. Το βράδυ έβρεξε και είναι όλα μουσκεμα εδώ. Τώρα έχει ψιλόβροχο. Πάμε να φάμε πρωινό απέναντι στην πλατεία Μπελίνη. Και στη συνέχεια θα πάμε Λαπεσκερία και Σιρακούσες. Κατάνια ίσον Μπελίνη και το καταλαβαίνεις από πολύ νωρίς όταν έρθεις στην πόλη. Το όνομά του έχουν πάρει βιβλιοθήκες, πλατείες, πάρκα, μέχρι και σπεσιαλτέ του νησιού, η πάστα αλλά νόρμα. Το πάρκο Μπελίνη είναι ένα τρομερό μέρος για να ξεκινήσει κανείς τη μέρα του και είναι σαν ένας διαγωνισμός για το πόσα αγάλματα και συντριβάνια μπορούν να χωρέσουν μέσα σε ένα πάρκο. Να ακούσω για να πεις γνώμη. Πάει παιδί μου, άνοιξε το στόμα σου. Δεν κατάλαβες τίποτα, μόνο κρούστα έφαγες. Ωραία, ωραίο είναι. Πήραμε να δοκιμάσουμε αραντσίνι, είναι το τοπικό φαγητό εδώ στην Κατάνια. Πάρα πολύ καλό. Ουσιαστικά είναι ρύζι σαν ονιγκύρι νομίζω, τηγανιτό και το έχουν μέσα με διάφορες γεύσεις. Εγώ πήρα με προσούτο, η μάνα μου πήρε με σπανάκι. Είναι πάρα πολύ ωραίο και σε γεμίζει και πολύ εύκολα. Δεν υπάρχει ταξίδι που να έχω πάει και να μην έχω προσπαθήσει να πάρω ένα σουβενίρ ποδοσφαιρικό από τις τοπικές ομάδες. Τώρα λοιπόν πάμε να δούμε τι έχει η μπουτίκ της Κατάνια. Βρίσκεται εδώ στο κέντρο, το γήπεδο της βρίσκεται λίγο έξω από το κέντρο, αλλά δεν έχει παιχνίδι τις μέρες που είμαστε εδώ πέρα και δεν μπορείς να έχεις και πρόσβαση. Δεν έχει κάποιο tour, οπότε δεν αξίζει να πάμε. Τρομερό φουτεράκι.
Βρήκα ένα πολύ ωραίο μπλουζάκι όπου και πήρα και πάω να πάρω τη μάνα μου να συνεχίσουμε τη μέρα μας. Θέλω να περάσουμε από μέσα. Bottle of Pinot di Pinot. No, thank you. Πολύ ωραία υπαίθρια αγορά εδώ. Θα κάτσουμε τώρα στο παγάκι να φάμε αυτά που πήραμε. Το χταπόδι πολύ νόστιμο. Και το ξύδι που βάλαμε πάνω δεν είναι τρομερά μαζί του. Είναι πάρα πολύ ωραία, βάλε. Φανταστικά. Να Αυτά είναι τώρα. πάρα πολύ ωραία, δεν ξέρω τι σαρδελίτσα είναι. Σου μιλερωθείς μόνο. Σαρδέλα ή ατζούγια, δεν ξέρω. Για να δούμε τώρα. Σαρδέλα νομίζω είναι. πάρα με πολύ. σαρδέλα, ομή. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Πάρε και απ' άλλο. Και είναι για πολύ αλμυρή. Πολύ. Να σου φεύγει. Πόσο κάνανε, νομίζω 10 αυτό και 5 αυτό. Περιμένουμε το λεωφορείο μας για να πάμε στο επόμενο κομμάτι της ημέρας μας. Φτάσαμε στις Σιρακούσες, στην σημαντικότερη ελληνική απικία στη Σικελία, στην αρχαιότητα. Στην ακμή της ήταν η ισχυρότερη πόλη του ελληνισμού, ισχυρότερη και από την Αθήνα. Έχουμε 5 ώρες εδώ, θα πάμε στο ιστορικό κέντρο της πόλης, την Ορτίγια. Είναι ένα νησάκι που συνδέεται με 2 γέφυρες, με τις Σιρακούσες. Στις Σιρακούσες επίσης γεννήθηκε ο Γέζης ο Αρχιμίδης, ο αρχαίος Έλληνας επιστήμονας, και το έχουν και ένα άγαλμα εδώ στο νησάκι. Με το που περάσεις στην Ορτίγια, το πρώτο πράγμα που βλέπεις είναι ο ναός του Απόλλωνα. Είναι ο αρχαιότερος δωρικός ναός στη Σικελία. Βρήκαμε αυτή εδώ τη θέα που θα δούμε τα νερά της Μεσογείου. Έχει αέρα σήμερα, οπότε έχει πάρα πολύ κύμα. Ανεβήκαμε σε άλλο ένα βράχο εδώ πέρα, για θέα, και έχει βράχια από κάτω που μπορείς να πας με τα πόδια. Βέβαια το κύμα θα σε βρέξει πιστεύω, οπότε δεν είμαι και πολύ αισιόδοξος. Επίσης είδαμε μια κοπέλα ντόπια εδώ πέρα, που άκουσε ελληνικά και μας μίλησε και είπε ότι το νησί λέγεται Ορτιγία, οπότε το σειρά το λέω λάθος που το λέω Ορτιγία. Αυτά τα σκαλιά που έχουν τρύπες και βλέπεις από κάτω είναι το χειρότερό μου. Σαν να δω που φόβαται τα ύψη. Αλλά εντάξει, εδώ είναι αρκετά χαμηλά, οπότε τα κατεβαίνω με ευκολία. Φτάσαμε στην πηγή της Αρετούσας. Είναι μια πηγή με γλυκό νερό δίπλα ακριβώς στη θάλασσα και η μυθολογία λέει ότι η Αρετούσα, για να ξεφύγει από τον έρωτα του θεού Αλφίου, ζήτησε τη βοήθεια της θεάς Άρτεμις που τη μετέτρεψε σε πηγή. Τότε ο Αλφιός έγινε ποταμός, πέρασε κάτω την Πελοπόννησο, γι' αυτό υπάρχει ο ποταμός Αλφιός στην Πελοπόννησο, και ενώθηκε με την Αρετούσα εδώ πέρα. Είναι επίσης από τα λίγα μέρη στην Ευρώπη που φυτρώνει αυτοφυής πάπυρος. Βλέπεις τα δέντρα και νομίζω ότι είναι κοντά το κάτω, αλλά είναι ψηλά τα δέντρα. Ναι, όντως πολύ ψηλά. Μπαίνουμε στο καθεδρικό των Σιρακουσών. Είναι χτισμένος πάνω στο ναό της Αθηνάς που χτίστηκε το 5ο αιώνα π.Χ. Και μέσα μπορούμε να δούμε ότι είναι διατηρημένοι ακόμα οι αρχαίοι οικείονες. Όλοι οι οικείονες είναι διατηρημένοι, είναι σε τρομερή κατάσταση. Είναι πάρα πολύ όμορφο και έχει και τρομερές τοιχογραφίες. Έχουμε πάθει πλάκα με τα παράθυρα μέσα στο ναό. Τι είναι? Ναι. Και πάνω δηλαδή είναι η Αρετούσα και ο. Πώς είναι στο ποταμό? Αλφιός. Ο Αλφιός. Και αυτή πρέπει να είναι η Αρετούσα κάτω. Πάνω είναι η θεά η η Άρτεμις. Άρτεμις, η Αρετούσα κάτω και ο Αλφιός.
που ψάχνει να τη βρει. Φτάσαμε στο συντριβάρι της Διάνα, που είναι η ρωμαϊκή θεά Άρτεμις. Αναπαριστά τον μύθο της Αρετούσας που είπαμε πιο πριν για την πηγή. Η μαμά έχει πάθει σοκ, της αρέσει πάρα πολύ. Έχει τρομερή λεπτομέρεια. Τα αγόρια αντί για πόδια έχουν πλοκάμια. Είναι πραγματικά πάρα πολύ όμορφο. Αν και άκουσα ότι είναι καλύτερο βράδυ, αλλά δυστυχώς δεν θα είμαστε εδώ το βράδυ. Είναι πραγματικά τρομερό η λεπτομέρεια, είναι τρομερή σε κάθε άγαλμα. Τώρα που τα είδαμε όλα, ποιος άρεσε πιο πολύ εδώ στην Ορτηγία? Μ' άρεσε πάρα πολύ το συντριβάνι αυτό και ο νέος είναι απίστευτος. Λοιπόν, αυτή ήταν η Ορτηγία. Άξιζε σίγουρα η μονοήμερη. Έρχεσαι πάρα πολύ εύκολα από Κατάνια. Το εισιτήριο κοστίζει πήγαινε έλα 9,20. Η διαδρομή είναι 1 ώρα και 10 λεπτά. Άνετη, σαν κτέλ είναι. Το συστήνω δηλαδή, άμα είστε Κατάνια για 2-3 μέρες, αξίζει η μονοήμερη Σιρακούζη και Ορτηγία. 5 ώρες είναι υπεραρκετές. Φτάνει να κάνεις τον κύκλο του νησιού, να δεις το κάστρο. Η πίσω πλευρά η παραλιακή είναι πάρα πολύ όμορφη και μαγαζιά για να κάτσεις. Οι τιμές είναι λίγο πιο ακριβές, είναι τουριστικό μέρος, αλλά καμία σχέση με αυτό που έχουν στην άλλο σαν ακριβό οι Έλληνες. Και αξίζει να κάνεις βόλτα στα στενά και να δεις τα αξιοθέατα. Τώρα πάμε να πάρουμε το λεωφορείο για πίσω, για Κατάνια. Και είμαστε πίσω Κατάνια. Πολύ γεμάτη μέρα σήμερα. Φάγαμε και μια πίτσα στην επιστροφή εδώ στον πεζοδρόμο. Και πάμε να γεμηθούμε γιατί και η ευρενή μέρα είναι πολύ γεμάτη και ανυπομονώ. Καλημέρα, τελευταία μέρα εδώ στη Κατάνια. Περπατάμε τώρα στη Βία Έτνεα, τον κεντρικό δρόμο της Κατάνια. Και σήμερα που είναι καθαρός ο καιρός φαίνεται πεντακάθαρα η Έτνα. Είναι πραγματικά πάρα πολύ ωραία. Και πάμε στο Ρωμαϊκό Αμφιθέατρο που θα μας πάρουν με βανάκι και θα ανεβούμε στην Έτνα. Στην Έτνα, η διαδρομή είναι πάρα πολύ ωραία. Μέσα από το δάσος βλέπεις την ηφαιστειακή πέτρα κάτω. Έχει πάρα πολύ χιόνι και κρύο. Ωραίο. Εδώ είμαστε στα 2.000 μέτρα και αυτό είναι το τελευταίο χιόνι του χρόνου. Το χειμώνα έχει πάρα πολύ χιόνι και είναι χιονοδρομικό κέντρο εδώ πέρα. Ανεβαίνεις με τελεφερίκ και έχει πολύ μεγάλες πίστες. Το tour είναι πάρα πολύ ωραίο. Έχει 5 κρατήρες εδώ στην κορυφή και συνολικά η Έτνα είναι ένα σύμπλεγμα από 250 κρατήρες. Άλλοι μεγαλύτεροι, άλλοι μικρότεροι. Η Έτνα γενικά είναι αρκετά ένεργο ηφαίστειο και αυτή τη στιγμή είναι σε αρκετά μεγάλη ενεργή φάση. Η τελευταία έκρηξη ήταν το Σεπτέμβριο νομίζω. Παρ' όλα αυτά η λάβα δεν φεύγει με μεγάλη ταχύτητα, οπότε είναι αρκετά ασφαλής να την παρακολουθήσεις και δεν απειλούνται οι γύρω οικισμοί. Ναι, γιατί πήγαινα προσεκτικά την κάτι φορά και λέω καλύτερα μόνη μου. Η κορυφή είναι στα 3.300 μέτρα και μπορείς να πας είτε με το τελεφερίκ είτε με τα μεγάλα βανάκια που έχουν εδώ. Το ύψος αλλάζει συνεχώς καθώς με τις εκρήξεις μειώνεται όταν υποχωρεί το έδαφος και αυξάνεται όταν βγαίνει η λάβα και δημιουργεί νέο. Όλα κρατιέμαι για να με... So the lava flow was starting here, and from here, so this was where it was coming out from, and from here created a river of lava of 41 kilometers that destroyed the town of the Honey. Αυτή ήταν η Έτνα, πολύ ωραίο το tour. Άξιζε σίγουρα. Η Κατάνια έχει καταστραφεί και έχει ξαναχτιστεί 7 φορές, με τελευταία το 1699. Σύμβολο της πόλης είναι ο ελέφαντας που θα τους δείτε παντού μέσα στη πόλη και το τρισκέλιον ή τριάκριον. Και τα δύο βγαίνουν από ελληνικές λέξεις. Τρία σκέλη ή τρία άκρα. Επειδή στην αρχαιότητα πίστευαν ότι η Σικελία ήταν στηριγμένη σε 3 πυλώνες λόγω του τριγωνικού της σχήματος. Πρώτη στάση ο ναός του Αγίου Νικολάου. Είναι η μεγαλύτερη εκκλησία στην Κατάνια και από τον θόλο της στην κορυφή μπορείς να δεις όλο το νησί. Τελικά δεν καταφέραμε να ανεβούμε στο θόλο, τον λόγο για τον οποίο ήρθαμε. Κάνανε εργασίες συντήρησης μέσα στο ναό
Ή μπορεί και απλά να μην τον βρήκαμε. Δεν βρήκαμε τον δρόμο. Τέλος πάντων, πάμε στο επόμενο εξωθέατο τώρα. Φτάσαμε και στον Ιερό Ναό της Αγίας Αγκάθα. Είναι η πρωτάτητα της πόλης. Ο ναός έχει χτιστεί τον 11ο αιώνα. Είναι πάρα πολύ επιβλητικός, είναι κλασικός καθολικός ναός. Η αρχιτεκτονική είναι απίστευτη. Θα μπούμε μέσα τώρα να το δούμε. Μπήκαμε και στο Μουσείο της Αγίας Άγκαθα. Είναι πάρα πολύ ωραίο, έχει πάρα πολύ ωραίους πίνακες που απεικονίζουν τη ζωή της και τον μαρτυρικό της θάνατο. Εδώ με απίστευτους πίνακες. Μετά το μουσείο μπορούμε να ανέβουμε και στην πύλη της Αγίας Άγκαθα, που είναι το πρώτο πράγμα που περάζει για να μπεις στην παλιά πόλη της Κατάνια, και να δούμε την πόλη από ψηλά. Και τώρα είμαστε πίσω από την πύλη και θα δούμε όλο τον κεντρικό δρόμο της Κατάνια, τη Βία Έτνα. Στο βάθος φαίνεται και η Έτνα, αν και έχει συννεφιά τώρα και δεν είναι πολύ καθαρή. Αυτός είναι ο κεντρικός δρόμος. Και έχεις πρόσβαση στο μουσείο του Καθεδρικού, στα παλιά ρωμαϊκά μπάνια και στο Καθεδρικό. Hello. Hello. Thank you. Vamos, Flav. Και αυτό ήταν και το τελευταίο βίντεο που τράβηξα με την κάμερα πριν κλείσει από μπαταρία, οπότε για να σας αποζημιώσω, ορίστε η θέα της Έτνας να καπνίζει στην απογείωση για να γυρίσουμε πίσω. Αν σου άρεσε αυτό το βίντεο και θέλεις να δεις και άλλες περιπέτειές μας, κάνε subscribe και τα λέμε στην επόμενη εξερεύνηση.